Φύγε. Άφησε με μόνη. Θέλω να μείνω μόνη. Τα ακούς? Ναι, μητέρα. Θα σε αφήσω μόνη. Τελείως μόνη. Εσύ το θέλησες. Μην παραπονεθείς όμως ποτέ γι' αυτό, γιατί όλα εσύ τα δημιούργησες. Ναι, εγώ. Όλα εγώ τα δημιουργώ, και τα καλά και τα άσχημα. Γιατί κανένας δεν είναι ικανός να δημιουργήσει εδώ μέσα. Εγώ αλέκω, γιατί μόνο εγώ έχω τη δύναμη να με σκληρεί όταν πρόκειται για τη δική σου ευτυχία. Σταμάτα να μιλάς για την ευτυχία μου. Ο εγωισμός σου δεν σ' άφησε ποτέ να καταλάβεις τι με κάνει ευτυχισμένο. Από μικρό με είχες κλεισμένο εσωτερικό στην Ελβετία και δεν σε έβλεπα παρά μόναχα Χριστούγεννα και Πάσχα. Ποτέ σου δεν προσπάθησε να με πλησιάσεις, να με χαϊδέψεις έστω για λίγο όπως όλες οι μανάδες. Είσαι αχάριστος. Φρόντισε να πάρεις όλα τα εφόδια στη ζωή για να μπορέσεις σήμερα να διευθύνεις έναν κολοσσό και εσύ. Αυτό μόνο σε ενδιέφερε. Ο κολοσσός. Γι' αυτόν με τίμαζες. Ήθελες να φτιάξεις έναν καλό υπάλληλο για την εταιρεία σου, τίποτα άλλο. Σαν άνθρωπο δεν με είδες ποτέ σου. Ποτέ σου δεν προσπάθησες να πλησιάσεις την ψυχή μου. Μ' αντιμετώπιζες σαν ρομπότ. Με κούρδιζες καλά-καλά και ύστερα μ' άφηνες να περπατάω στα βήματα που εσύ ήθελες. Όσο για τις αδερφές μου, τις κόρες σου, αυτές τις έδιωξες από κοντά σου γιατί δεν μπορούσαν να σου προσφέρουν τίποτα. Εμένα όμως που με χρειαζόσουν να με κράτησες εδώ, εχμάλωτός σου. Πόση ευτυχία μπορεί να νιώθει ένας εχμάλωτος, μητέρα? Για πες μου πόση! Δεν είναι περίεργο πως μόνο τώρα τα σκέφτηκες όλα αυτά, ύστερα από το γάμο σου. Είχα λοιπόν ένα άδικο που ήθελα να προλάβω αυτές τις αστείες κλάψες σου. Είσαι επιχειρηματίας, εσύ που μιλάς έτσι. Είσαι ο άντρας που θέλει να δημιουργήσει. Δεν σ' αρέσει η ευτυχία της δύναμης και της δημιουργίας που σου έδωσα εγώ. Άντε λοιπόν να τη βρεις τις ωραίες γάμπες της γυναίκας σου, που κι αυτή ακόμα δεν θα σ' έπαιρνε, αν δεν είσαι αυτό που έφτιαξα εγώ. Άντε τρέξε! Ναι, μητέρα, θα τρέξω. Γιατί εγώ έχω μάθει πως στη ζωή δεν έχει αξία να βγάζεις μονάχα χρήματα. Αυτό όμως εσύ δεν θα το καταλάβεις ποτέ σου. Και λυπάμαι. Λυπάμαι γιατί είσαι μάνα μου και σε πονάω.